Κράτα! Πάμε. Παύλο! Μπράβο. Καλό. Πήγαινε. Άσε ραλ. Πάμε, έλα. Ήρεμα. Πάρε Ήρα, μπράβο, κράτα. Στο ένα, μία. Μπράβο, Πεχτάρα. Σίγουρα. Ρε Ήρα, απλά ρε μαλάκα, έλα, πάμε λίγο. Ανέβα, πάρε, ανέβα. Δώσε και εσύ. Πάρε στο ήρεμα, αυτό είναι, μπράβο ρε Μάκη. Καλό είναι, πάμε. Το πέταξε το επιτροπάκι, το πέταξε. Πάμε, ανέβα λίγο, εκεί. Τώρα. Πάμε, ήρεμα. Πάρε Γιάννη. Μπράβο Γιαννάκη. Γλίστριξε, εντάξει. Έλα, πάμε λίγο, έλα. Δεν πειράζει, ρε, πάμε. Μπράβο, πάλι. Εδώ, Αντώνη, εδώ είσαι. Μπράβο.
Κατέβαστε. Όπα, όπα. Πάμε, έλα, έλα. Ηρέμησε, Ήρα. Ήρεμα. Σίγουρα, Αντώνη. Ανέβασε, ράλα, ανέβα. Έλα, εδώ είναι, εδώ είναι. Κράτα, ήρεμα. Μπράβο! Μπράβο ρε Πιτροπάκη! Έλα, πάμε. Πάρε. Ωραίο, πάμε, ανεβείτε, ανεβείτε. Πάρε εσύ. Τώρα δες τον, ρε, μόνος του. Μία. Ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Τώρα. Καλό. Καλό είναι, πάμε. Έλα ground plan στον Επιτροπάκη. Πάρε μπαλάκι. Έλα, Σεράλιδες. Ήρεμα, ανέβα. Καλή ήταν πάλι. Πάλι. Εκεί είσαι, Αλέξη. Και έβασε. Πάρε μπάλα, Σεράλ, έλα. Ανέβα. Παίξε και με Μάριο και με. Έλα. Πάμε. Έλα. Μπράβο, Αλεξάκο, πάλι. Μπράβο. Ανέβα, ένα. Μία τώρα. Ήρεμα. Αυτό είναι, πάμε. Κάτω. Καλό και πολύ ωραίο. Πάρε μπάλα, Μαρία. Έλα, Αλέξη, ήρεμα. Μπράβο. Καλό είναι, αυτό είναι, πάμε. Ωραίο, Ηρακλή. Μπράβο, ρε Γιάννη. Ήρεμα, ανέβα. Ωραίο, έλα. Μία και εσύ. Καλό. Ρε μαλάκα, προχώρα λίγο. Πάμε Τάφη, καλό, πάμε. Πήγαινε, Αλέξη, μπράβο. Μάρια, κέντρο κοντά, παίξε. Πάρτε παίκτες καλά, ρε. Ήρωο. Ωραίο, έλα. Μπράβο, αυτό είναι. Μπράβο Επιτροπάκη, μπράβο ρε, πάμε.
Πολύ ωραίο. Άντε πάμε λίγο. Πάρε μπάλα, έλα, πίεσε. Ήρεμα, Γιαννάκη, ήρεμα. Μία. Έλα. Σίγουρα, Στέγιο, σίγουρα. Αυτό είναι. Πίσω και πίσω, μπράβο. Σίγουρα, Αντώνη. Αυτό είναι. Μπράβο, Γιάννη. Άντε μωρέ κουφάλα. Πού είσαι μωρέ. Τουρίστας μαλάκα. Ισπανίες, Ιταλίες. Ήρεμα. Μπράβο. Κατέβαστε. Αυτό είναι, μπράβο. Κάτω. Ωραίο, μπράβο. Αυτό είναι. Εντάξει, κάποια πράγματα δεν αλλάζουν. Εντάξει. Υπομονή. Και στο 2013, ξέρεις, σήμερα εντάξει είναι Παρασκευή και 13, φίλε, δεν είναι η γουρική μέρα. Το 2013 μπορεί να είναι καλύτερη χρονιά. Μπράβο ρε Στελάρα, μπράβο. Μπες στη φάση, δεν πειράζει, εσύ Γιάννη. Πάλι. Αυτό είναι, πάμε, έλα. Πάμε Στελάρα. Μπράβο ρε Αλέξη, μπράβο. Δηλαδή τώρα Σίγουρα καλά τι κάνει η γεϊσισμό. Τι εμφάνιση. Δεν έχει μοσορτσάκι. Ωραίος, είχα δει και μοσορτσάκι την προηγούμενη. Τι έχει γρήγορασαμε όλα. Κυριακό πιο ζεστικά είναι. Α, πόσο έχει τώρα? 22. Έλα ρε Πιτροπάκη. Άντε να έχει 7 βαθμούς. Τώρα με κάνει να μπω από το κινητό. Είμαι και στο όριο. Όχι τρεις. Ήρεμα. Διώξε. Καλό είναι Γιάννη. Κυνήγα. Μπράβο ρε μάγκα. Out είναι. Παίξ' τον Αντώνη, παίξ' τον. Έφυγε, σφιάστη να περάσει. Φύγε. Καλό είναι Μάρια. Σίγουρα και. Μπράβο και εσύ. Ωραίο.